Το τραβά σε μένα, έλα πάμε. Εδώ πέρα. Ράνε, για τόσα κυβικά εδώ πέρα, λέω, μπίνς τι χωράει. Πες μου φιλαράκι, φορά τη μηχανάκι. Σούπερ είναι αυτό. Πάμε. Εδώ πέρα, στρογγυλοφάνα εδώ, μηχανάκι. 57 λεπτά βιαράκι. 57 χιλιοστά, εντάξει. Καλά, όλα αυτό πάνω μας. Κυριαζής. Ροένα. Δούκα, adventure. Ροένα. Τι είναι αυτό, ασπιρίν. Ασπιρίν. Πεζό 50. Πεζό 50. Εντάξει. Σούπερ πάπιος. Σούπερ πάπιος. Σούπερ πά, καλά, εντάξει. Μαμά. Καλά, το μαμά μηχανάκι. 900 ευρώ. Πολύ στο ίντερνετ. Και πάμε για. Εντάξει, η τρελή καινοτομία εδώ πέρα. Χωράει, είναι μοτοποδέλτιο σκελετός. Μοτάρ πυρούνια, μοτοποδέλτιο τιμόνι, μοτέρ εννιάρι, ζάντες από τσάπι. Ψαλί, τι ψαλί δεν αυτό Μητσό. Εξάρτημα στη Χάρλι. Εξάρτημα Χάρλι Ντέιβισον. Από κοντά να δει να φανεί το Χάρλι. Το Χάρλι Ντέιβισον. Ανάρτηση από τα VR. Και άμισέτα. Καλά αυτό το φαναράκι αυτό με φτιάχνει πολύ, είναι πολύ τρελό. Δεν παλεύεται. Bike Hospital, Μίτσος Βούργαρης. Ναι, αν χιάλος.